Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μου. Είμαι η Ειρήνη Κωνσταντάκου και το σημερινό επεισόδιο θα ξεκινήσει κάπως διαφορετικά από τα προηγούμενα. Θα ξεκινήσουμε με έναν γρίφο. Τι είναι? Άοσμο, άγευστο, άχρωμο, δεν έχει θερμίδες και είναι ό,τι πολυτιμότερο υπάρχει για τον οργανισμό μας. Όπως ήδη καταλάβατε από τον τίτλο αυτού του βίντεο, αναφέρομαι στο νερό, το οποίο αποτελεί κύριο συστατικό του ανθρώπινου σώματος, αλλά είναι και απαραίτητο για τη ζωή μας. Ήδη αποτελεί το 60% του σωματικού βάρους για τους άντρες, το 50 με 55% του σωματικού βάρους για τις γυναίκες και το 75% του σωματικού βάρους για τα βρέφη. Σύμφωνα με τον EFSA, European Food Safety Authority, το 2010, ο ορισμός για το νερό δεν είναι μόνο το νερό το οποίο καταναλώνουμε από τα υγρά και τα τρόφιμα, είτε είναι νερό βρύσης, εμφιαλωμένο, καφές, τσάι, μη αλκοολούχα ποτά, αναψυκτικά και χυμή. Είναι επίσης το νερό το οποίο υπάρχει στο ενδοκυτάριο και εξοκυτάριο υγρό στο σώμα μας, είναι το νερό το οποίο παράγεται σαν παραπροϊόν του μεταβολισμού, αλλά και το νερό το οποίο έχουμε από τις απώλειες, όπως είναι ο υδρότας, το δέρμα, η αναπνοή, τα ούρα και τα κόπρανα. Πάμε να δούμε για τη συνέχεια ποια είναι τα μεταλλικά στοιχεία που περιέχονται στο νερό. Στην πραγματικότητα έχουμε κάλιο, νάτριο, ασβέστιο, μαγνήσιο, χλώριο, διτανθρακικά αλλά και φθόριο. Κάτι το οποίο πρέπει να ξεκαθαρίσουμε είναι ότι τα μεταλλικά στοιχεία που περιέχει μέσα το εκάστοτε νερό που χρησιμοποιούμε ή πίνουμε οφείλονται αφενός στη γεωγραφία, αφετέρου στη διαδικασία επεξεργασίας παραγωγής του. Πάμε να δούμε τη συνιστόμενη ημερήσια πρόσληψη. Η αλήθεια είναι πως το νερό προσλαμβάνουμε το μεγαλύτερο ποσοστό του, το 80%, από καθαρό νερό ή ροφήματα όπως είναι καφές, τσάι, χυμή, μη αλκοολούχα, αναψυκτικά και άλλα, και το 20% από τα τρόφιμα που καταναλώνουμε. Ωστόσο, η συνιστόμενη ημερήσια πρόσληψη εξαρτάται από το φύλο, από την ηλικία, από την φυσική δραστηριότητα αλλά και από την κατάσταση της υγείας μας. Στο σημείο αυτό, θέλω να σας τονίσω ότι αυξημένες απαιτήσεις σε υγρασία έχουμε κατά τη διάρκεια της σκύσης, της γαλουχίας, σε νεφρωσικούς ασθενείς, σε άτομα με καρδιακή ανεπάρκεια, σε άτομα που έχουν σοβαρές λοιμώξεις, αλλά και σε περιπτώσεις διάρειας. Σας παραθέτω τον πίνακα του EFSA για να δείτε ανάλογα με την ηλικία και το φύλο σας την συνιστόμενη ημερήσια πρόσληψη, όμως αν θέλετε τη γνώμη μου θα σας πω ένα μυστικό, έτσι ώστε να μπορέσετε και μόνοι σας να ελέγχετε την ενυδάτωσή σας στον οργανισμό σας. Ονομάζεται Color Check και αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να ελέγξετε το χρώμα των ούρων σας. Εάν είναι άχνο κίτρινο είστε ok, εάν είναι πιο σκούρο χρειάζεστε περισσότερη ενυδάτωση. Πάμε να δούμε τις επιδράσεις του νερού στην υγεία μας. Το νερό απαιτείται γιατί είναι το κλειδί για την αποφυγή της αφυδάτωσης, για την εύρυθμη λειτουργία του οργανισμού μας, για τη ρύθμιση της θερμοκρασίας του σώματος, αλλά και για τη διατήρηση των φυσιολογικών, φυσικών και γνωστικών λειτουργιών και επιδόσεων. Η επαρκής ενυδάτωση βοηθά την καρδιά να αντλεί πιο εύκολα το αίμα μέσω των αιμοφόρων αγγείων, βοηθάει τους μύες να λειτουργούν πιο αποτελεσματικά, βοηθάει στην απαλλαγή των αποβλήτων μέσω της κινητικότητας του εντέρου, της ούρησης και της εφίδρωσης, βοηθάει στη λίπανση και προστασία των αρθρώσεων και προστατεύει τον νοτιαίο μυελό και άλλους ευαίσθητους ιστούς. Η αφυδάτωση προκαλεί πρισμένα πόδια, ζάλι, πονοκέφαλο, επηρεάζει τη διάθεση, τη μνήμη, την επεξεργασία πληροφοριών, μπορεί να προκαλέσει θερμοπληξία. Τώρα, η σοβαρή αφυδάτωση μπορεί να προκαλέσει σύγχυση, νεφρική ανεπάρκεια, προβλήματα στην καρδιά, ακόμη και θάνατο. Τέλος, επηρεάζει δυσμενώς την αερόβια άσκηση καθώς και την αντοχή στην άσκηση. Η λύση είναι μία επαρκής ενυδάτωση και είναι και αποτελεσματική θεραπεία και για την πρόληψη νεφρολιθίασης, αλλά και για το να μην επανεμφανιστούν λύθοι στα νεφρά σε περίπτωση που ήδη έχουμε προηγούμενα ιστορικά λύθων στα νεφρά. Στον αντίποδα όμως υπάρχει και η υπερενυδάτωση, η οποία μπορεί να προκαλέσει σύγχυση αλλά και επιληπτικές κρίσεις. Είναι ένα φαινόμενο που συναντάται πιο συχνά σε αθλητές αλλά και σε μη αθλητές. Ωστόσο, κάτι που θέλω να σας τονίσω είναι ότι οι μαραθωνοδρόμοι, λόγω των μεγάλων αποστάσεων που διανύουν, εκτός από νερό, χάνουν και άλατα. Άρα έχουν ανάγκη από ηλεκτρολίτες πέρα από νερό. Επίσης, όταν έχουν φτάσει να έχουν χάσει
περίπου στο 2% του σωματικού τους βάρους έχουν μειωμένη απόδοση. Αυτό βέβαια διαφέρει ανάλογα τον αθλητή και το σώμα του, ωστόσο επηρεάζεται η απόδοσή τους. Οπότε για τους μαραθωνοδρόμους συστήνεται η χρήση αθλητικών ποτών και όχι μόνο σκέτου νερού. Πάμε να δούμε τις πολιτικές προώθησης πρόσληψης του νερού. Παράλληλη μείωση αναψυκτικών και σακχαρούχων λοφημάτων. Σας παραθέτω εδώ το link με τη ζάχαρη όσοι δεν έχετε δει τους κινδύνους που ελοχεύουν να το δείτε τώρα, ιδιαίτερα για τα παιδιά, για να μειώσουμε τον κίνδυνο υπερβαρότητας και παχυσαρκίας. Αντικατάσταση σακχαρούχων λοφημάτων και αναψυκτικών στους αυτόματους πολιτές με εμφιαλωμένα νερά. Δωρεάν παροχή πόσιμου νερού σε δημόσιους χώρους, νοσοκομεία, δημόσια κτίρια, παιδικές χαρές, σχολεία αλλά και στην εργασία μας. Αύξηση τιμής σακχαρούχων ροφημάτων έναντι υγιεινών εναλλακτικών μέσω επιδοτήσεων, επιχορηγήσεων, προσαρμογών των τιμών αλλά και άλλων στρατηγικών τιμολόγησης. Κυβερνητικά κίνητρα για αύξηση διαθεσιμότητας και προσιτής τιμής σε φρέσκα φρούτα, λαχανικά αλλά και καθαρό πόσιμο νερό. Και τέλος, η συνεργασία με τους επαγγελματίες στοματικής υγείας αλλά και επαγγελματίες υγείας γενικότερα για την προώθηση κατανάλωσης φθοριωμένου νερού. Κλείνοντας, θέλω να μοιραστώ μαζί σας κάποια μυστικά για να αυξήσουμε την πρόσληψη κατανάλωσης του νερού. Για παράδειγμα, εάν διψάτε, πίνετε πάντα νερό, ειδικά όταν βρίσκεστε σε ένα θερμό περιβάλλον ή όταν κάνετε κάποια φυσική δραστηριότητα. Αντί για αναψυκτικά, προτιμήστε να καταναλώσετε νεράκι. Ανάμεσα και μαζί με τα γεύματά μας, προτιμάμε να πίνουμε νεράκι, κουβαλάμε παντού το νερό μας. Όπως βλέπετε, το ίδιο κάνω ακόμα και στο γύρισμα και εγώ. Και τέλος, εάν θέλετε κάτι διαφορετικό και λίγο πιο ενδιαφέρον για να καταναλώσετε το νερό σας, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε λίγο lime, λεμόνι, κάποια γεύση νερού, λίγο δυόσμο, λίγο ginger. Είναι και μια καλή ιδέα για να κάνετε ένα virgin mojito. Στο σημείο αυτό ολοκληρώνεται και αυτό το επεισόδιο. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάνετε like και share με τους αγαπημένους σας. Εάν δεν έχετε εγγραφεί στο κανάλι μου, μπορείτε να το κάνετε τώρα και να πατήσετε την καμπανούλα για να ενημερώνεστε για τις προσεχείς ενημερώσεις. Εάν έχετε απορίες ή σχόλια σχετικά με το νερό, αφήστε κάτω από αυτό το βίντεο, θα απαντήσω άμεσα. Εάν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου, μπορείτε να με βρείτε εδώ. Τέλος, μπορείτε να με ακολουθήσετε σε Facebook, Instagram και LinkedIn. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε μία εβδομάδα ακριβώς. Μην λείψει κανείς. Φιλιά πολλά. Γεια σας! Hi, this is Irini Kostadacou from Greece. Let me share with you some tips in order to drink more water daily. First of all, when you're thirsty, prefer to drink just water, especially when you're doing your physical activity or you are on a hot environment. Prefer always water instead of sodas. Use water between and with your meals. Grab a bottle of water with you wherever you go in order to improve your water intake daily. And last but not least, you can use some cucumber, lime or lemon or even peppermint in order to add some taste in your water as a water flavoring. Many kisses from Greece. Bye!